Ανεβαίνει σκάλε, μου γράφει η Μαριλίζ. Τώρα είδα το μήνυμα. Καλώς τον κύριο Τσόχ. Καλή εβδομάδα. Τι κάνατε, κύριε Γιώργο Μέσα? Καλά, μια χαρά. Και εγώ έλειπα το πρώτο μισάωρο, εσύ το δεύτερο, και τώρα. Συναντηθήκαμε. Εμείς που ήμασταν τη ημίωρη κοπάνα σήμερα, συναντηθήκαμε στον αέρα. Τι κάνεις? Όλα καλά, όλα καλά. Στεναχωρημένος με αυτά που βλέπω πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Αλλά εντάξει, okay. Πιστεύω ότι θα τελειώσει το θέμα γρήγορα. Ναι. Πιστεύω ότι θα τα βρούνε. Δεν είναι καμιά εξέλιξη, γιατί όχι, τώρα είναι offline. Αυτή την περιβόητη συνάντηση στη Λευκορωσία. Ναι, αυτό διαβάζω τώρα εδώ και λίγη ώρα, ότι ξεκίνησαν οι διαπραγματεύσεις. Μακάρι να βρεθεί κάτι. Να τα βρούνε, τέλος πάντων, ή και να σταματήσει όλο αυτό το κακό. Πάμε όμως στα υπόλοιπα. Μαζί είμαστε και τα υπόλοιπα. Και για αυτά είμαστε, βέβαια, στο ανθρώπινο κομμάτι, εννοείται. Εντάξει, κάνουμε και μια φοβερή στιγμή στην Τούμπα εχθές, και με τον Τζιγκρίνσκι στον κόλ σοφάρης του Ιωνικού. Και μάλιστα στο ξεκίνημα είπα, Μιχάλη, γιατί το ένιωσα, ότι εγώ αυτό τον ΠΑΟ γνώρισα εδώ και πάρα πολλά χρόνια, και όχι τον άλλον που έχουν δειγματίσει κάποιοι που δεν έχουν κανένα ρόλο, καμιά θέση στην Τούμπα το τελευταίο διάστημα. Αυτή την εικόνα που είδα χθες στην Τούμπα, εγώ αυτό έχω αγαπήσει όλα αυτά τα χρόνια. Αλήθεια είναι, και πραγματικά είναι μια πολύ δυνατή και πολύ ωραία εικόνα η χθεσινή, και επειδή έχεις δίκιο σε αυτό που λες, και επειδή εγώ δεν κρύβομαι ποτέ, είναι και ευθύνη της ΠΑΕ ΠΑΟΚ να φροντίζει να βγαίνει προς τα έξω η αληθινή εικόνα του ΠΑΟΚ και όχι η εικόνα των κάφρων. Έτσι. Και δεν το λέω μόνο γιατί δεν κατέβηκε το πανό, γιατί δεν είχαμε και την ευκαιρία να το συζητήσουμε αυτό. Το λέω γιατί δεν είναι ούτε η πρώτη φορά με το πανό, και ελπίζω να είναι τελευταία, που κάποιοι λίγοι χαλάνε την εικόνα του ΠΑΟΚ και δίνουν μια εικόνα προς τα έξω ότι οι φίλοι του ΠΑΟΚ εξακολουθούν να είναι οπαδοί που τους αρέσουν τα επεισόδια, που τους αρέσει η φασαρία, που τους αρέσει η βαβουρά, που τους αρέσει η βία, που τους αρέσει η κακή νοοτροπία, που τους αρέσει η κακή αντίδραση. Mm-hmm. Και επειδή εγώ τα τελευταία αρκετά χρόνια, όχι ένα-δύο, βρίσκομαι πάρα πολύ συχνά στην Τούμπα, και επειδή το έχω ξαναπεί και ξαναγράψει, και δεν το λέω τώρα επειδή μιλάω σε μέσο Θεσσαλονίκης, το έχω γράψει και σε αθηναϊκό μέσο, στον Καζέτα, mm-hmm. Εγώ νιώθω πολύ μεγαλύτερη ασφάλεια να φάω και να πιω καφέ ή φαγητό έξω από την Τούμπα. Και όταν λέω έξω από την Τούμπα, εννοώ έξω από την Τούμπα. Ακριβώς. Και μου συμβαίνει συχνά να πηγαίνω σε ένα μαγαζί και να τρώω, ή πριν ή μετά τα μάτς, έξω ακριβώς από την Τούμπα. Από ό,τι μου συμβαίνει σε κάποια αθηναϊκά γήπεδα, στα οποία πάω με μεγαλύτερη προσοχή και φροντίζω να πηγαίνω πολλές ώρες νωρίτερα στο γήπεδο, mm-hmm. και φροντίζω να φεύγω και αργότερα από το γήπεδο. Αυτό όμως δεν αναιρεί, και το λέω με απόλυτη ειλικρίνεια, δεν αναιρεί ότι έχουν υπάρξει περιπτώσεις που η ΠΑΕ ΠΑΟΚ έχει συμπεριφερθεί με μεγάλη χαλαρότητα, για να το πω κομψά, σε τέτοιου είδους φαινόμενα, ενώ θα έπρεπε να είναι πιο αυστηρή. Και ξέρω πολύ καλά τις δυσκολίες, και ξέρω πολύ καλά ότι δεν είναι εύκολο, και ξέρω πάρα πολύ καλά ότι έχω βεβαιότητα, όχι το ξέρω, ότι δεν τους αρέσει αυτή η εικόνα και ότι δυσκολεύονται να την αντιμετωπίσουν. Αλλά γι' αυτό είναι και τα δύσκολα. Πρέπει να βρουν τρόπο να την αντιμετωπίσουν. Δεν γίνεται οι λίγοι, και όταν λέω λίγοι δεν εννοώ 5-10, γιατί πολλές φορές οι λίγοι είναι περισσότεροι από 5-10, ναι. Να χαλάνε την εικόνα του ΠΑΟΚ και να μεταφέρουν μια εικόνα σε όλη την υπόλοιπη Ελλάδα ή σε όλο τον υπόλοιπο κόσμο ότι οι οπαδοί του ΠΑΟΚ είναι, δεν ξέρω κι εγώ πώς, δεν συμπεριφέρονται σωστά. Ναι, έτσι. Είναι ευθύνη και της ΠΑΕ ΠΑΟΚ, θέλω να πω, να προστατέψει την κουλτούρα του ΠΑΟΚΤΖΙ. Ναι, ναι, ναι. Αυτό που ακριβώς που περιέγραφες στην αρχή και αυτό που είδαμε χθες στο γήπεδο με τον Τσιγκρίνσκι. Έτσι είναι. Ακριβώς όπως το λες. Λοιπόν, ξεκινήσουμε από αυτό, μιας και το δείξαμε το πρώτο παιχνίδι αυτό με τον το παιχνίδι του ΠΑΟΚ με τον Ιωνικό. Ναι. Δεν μου κάνει εντύπωση. Έχω ξαναπεί, θα ξεκινήσω ανάποδα και θα πω ξαναπεί ότι ο Ιωνικός, αυτός είναι πραγματικά η μεγάλη ευχάριστη έκπληξη του Εθνικού Πρωταθλήματος.
Είναι μια ομάδα με το μικρότερο budget μακράν της δεύτερης. Είναι η μοναδική ομάδα, γιατί ήρθε από τη Β' Εθνική, που δεν μπήκαν στα ταμεία του ΙΣΤΑ αρκετά λεφτά από το στοίχημα. Και μπορεί για τις μεγάλες ομάδες το περίπου 1 εκατομμύριο που μπήκε από το στοίχημα να μην τους αλλάζει τη ζωή, ούτε του ΠΑΟΚ, ούτε του Ολυμπιακού, ούτε της ΑΕΚ, αλλά των υπολείπων που δίνουν τη μάχη για να παραμείνουν στην κατηγορία, το 1 εκατομμύριο ευρώ τους άλλαξε τη ζωή. Και τους έδωσε την δυνατότητα να έχουν πολύ μεγαλύτερα μπάτζετ από αυτά του Ιωνικού, που δεν τα πήρε αυτά τα χρήματα, πήρε πάρα πολύ λιγότερα ως ομάδα Super League 2 την περσινή σεζόν. Παρ' όλα αυτά, με το μικρότερο μπάτζετ, μια ομάδα γειτονιάς, γιατί αυτό είναι, μέσα στον αγωνιστικό χώρο έφτιαξε μια αρκετά μοντέρνα ομάδα. Αξίζουν πάρα πολλά συγχαρητήρια, και είναι ένα από τα πρόσωπα της χρονιάς, τον Δημήτρη Σπανό, τον προπονητή του Ιωνικού. Το λέω γιατί είναι 20 χρόνια προπονητής, έχει πάνω από 400 μάτς στις μικρότερες κατηγορίες, επαγγελματικές μεν αλλά μικρότερες, γάμα και β' εθνική. Και ήταν η πρώτη του χρονιά στην Super League. Δεν είχε ξαναπροπονήσει ποτέ ομάδα στην Super League. Mm. Έκανε αυτός ο άνθρωπος σε αυτήν την μεγάλη ηλικία το όνειρό του πραγματικότητα. Και το έκανε με έναν ωραίο τρόπο. Δεν εμφάνισε μια ομάδα αναχρονιστική, μια ομάδα που παίζει ταμπούρι, μια ομάδα που έχει ως αποκλειστικό σκοπό να χαλάσει το ποδόσφαιρο του. Να καταστρέφει το... Ναι. Έτσι είναι. Και η αλήθεια είναι ότι δεν μου κάνει εντύπωση αυτό το αποτέλεσμα. Και αυτό είδαμε και χθες στην Τούμπα, έτσι. Αυτό που περιέγραψες είδαμε και στην Τούμπα χθες. Σωστά. Γι' αυτό το αναφέρω, γιατί το μεγαλύτερο μέρος του μάτς το είδα. Μετά ήμουν στο λεωφόρο και ξεκινήσαμε το pre-game, αλλά το έβλεπα στο κινητό και είδα τα 60-65 λεπτά. Mm-hmm. Όπως επίσης, δεν μου κάνει εντύπωση, γιατί ο ΠΑΟΚ ήμουν βέβαιος ότι θα κάνει πολύ εκτεταμένο rotation και ήμουν βέβαιος ότι θέλει και αρκετά άδειος ψυχολογικά μετά την επιτυχία της Πέμπτης και τα 120 λεπτά και τα πέναλτι. Και κακά τα ψέματα, από τη στιγμή που η διαφορά σε δύο κομβικά σημεία ο ΠΑΟΚ δεν μπόρεσε να την κλείσει, η μία ήταν στο ΠΑΟΚ Ολυμπιακός στην Τούμπα, να κάνει τους 9-6, νομίζω ήταν τότε 9, και προσπάθησε, επιχείρησε να τους κάνει 6. Και αφού δεν έκλεισε και στην συνέχεια με κάποιες δύσκολες εξόδους του Ολυμπιακού που δεν έχασε βαθμούς, και αντιθέτως ο ΠΑΟΚ κάψε 2 στο Κλεάνης Βικελίδης και το 9 έγινε 11, μετά ήταν φανερό ότι ο ΠΑΟΚ έχει βάλει σε τρίτη μοίρα το πρωτάθλημα και έχει προτεραιότητα την Ευρώπη και το κύπελλο, γιατί αυτή είναι σαφώς πιο εφικτή στόχη από το να κυνηγήσει να καλύψει μια διαφορά 11, που τώρα έγινε και 13 πόντι διαφορά. Όμως υπάρχουν ανησυχητικά σημάδια. Ένα ανησυχητικό, ας πούμε, όπως είπαμε πάρα πολύ καλά λόγια για τον Τσόλακ την Πέμπτη, η χθεσινή του εμφάνιση είναι ανησυχητική, γιατί ήρθε η ώρα να βάλει καλά μάτς στη σειρά αυτό το παιδί με τη φανέλα του ΠΑΟΚ. Ήρθε η ώρα να βρει γκολ, δηλαδή η εικόνα στο πρώτο λεπτό με τρεις τελικές επί της ουσίας σε άδεια εστία και κανείς να μην σημαδεύει σωστά. Δεν είναι μια εικόνα καλού εκτελεστή. Τέλος πάντων... Και αυτός να στέλνει την μπάλα στο δοκάρι. Στο δοκάρι ο ίδιος είναι τρεις τελικές, οι άλλες δύο στα κορμιά. Με την περίφημη δυσκολία να καταλάβουμε αν ο Μίγας έχει κάνει χέρι ή όχι. Εγώ δεν το ξεκαθάρισα ποτέ από κανένα πλάνο. Ναι, και εγώ. Τέλος πάντων, όπως και να έχει, δεν είναι μεγάλη ζημιά για τον ΠΑΟΚ, γιατί ξαναλέω πια ο ΠΑΟΚ το είχαμε... καταλάβει ότι βάζει σε τρίτη μοίρα το πρωτάθλημα πολύ λογικά από τη στιγμή που η απόσταση πήγε στους 11, και το είδαμε και με τις επιλογές του Λουτσέσκου και την περασμένη Κυριακή στο Βικελίδης και με τον Ιωνικό και ενδιάμεσα με τη Μίτλαν, και ξαναλέω είναι μια πολύ νορμάλ και πολύ φυσιολογική επιλογή. Απλώς πρέπει να χτιστεί μια νοοτροπία στους ποδοσφαιριστές του ΠΑΟΚ και δει σε αυτούς που θα είναι και τα επόμενα χρόνια εδώ, ότι μετά το μάτι της Ευρώπης δεν χαλαρώνουμε. Μετά το μάτι της Ευρώπης ίσα ίσα που τσιτωνόμαστε περισσότερο, γιατί μπορεί να έχουμε ένα έλλειμμα δυνάμεων το οποίο πρέπει να το αναπληρώσουμε με τα κίνητρα και την διάθεσή μας να μην χαθούν βαθμοί. Γιατί μπορεί οι δύο βαθμοί που χάθηκαν τώρα με τον Ελληνικό να μην έχουν και πολύ μεγάλη σημασία, του χρόνου όμως σε μια αντίστοιχη στιγμή μπορεί να έχουν πολύ μεγάλη σημασία. Και την νοοτροπία ότι μετά το μάτι της Ευρώπης, ό,τι και αν έχει συμβεί την Πέμπτη το βράδυ, την Κυριακή, είμαστε σε εγρήγορση, την χτίζεις όχι από τη μια μέρα στην άλλη, αλλά φορά τη φορά. Μόνο αυτό είναι το ανησυχητικό για τον ΠΑΟΚ, γιατί παραεμφανίστηκε άδειος ψυχολογικά πέρα από τις 8 αλλαγές στην εντεκάδα. Ναι, και αυτοί που είναι οι 8 αλλαγές που λες,
δεν πρέπει να δείξουν κάτι με παραπάνω. Κάποιοι θα πρέπει να θεωρούνται και βασικοί. Π.χ. ο Σάστρε, ας πούμε, ναι. που αυτός δεν έχει και το άλοθη της Ευρώπης και έχει κάνει μια, ναι. στα 60-65 λεπτά που είδα, μια κακή εμφάνιση. Αυτοί οι 8 ίσως λοιπόν πρώτη που λες, του κακή εμφάνιση. Δεν πρέπει να δείξουν, παύλα, αποδείξουν έστω και σε αυτό το παιχνίδι στον προπονητή ότι κακώς δεν τους επέλεξε την Πέμπτη, να το πω έτσι, εκτός από τους υπόλοιπους που, κάποιους που δεν είχαν δικαίωμα συμμετοχής. Αλλά μπαίνω εγώ μέσα, ρε παιδί μου, σε αυτό το παιχνίδι. Δεν πρέπει να δώσω το 200% να τους φυρίξω στον μπάγκο κλέφτηκα για να του πω, φίλε, εγώ έπρεπε να παίξω. Εγώ είμαι για βασικός, δεν είμαι για το rotation δεύτερη επιλογή. Έτσι το βλέπω. Εγωιστικά δηλαδή. Τσατισμένα εννοώ μέσα στον αγωνιστικό χώρο ποδοσφαιρικά. Ναι, ή ας πούμε ο Σουάρες, να δείξει ότι πια αρχίζει να είναι για να πάρει τη φανέλα του βασικού. Ναι. Ναι. Που χθες σε καμία περίπτωση δεν μας το έδειξε. Τους δείχνει ότι είναι, δηλαδή όταν λέμε ότι κάποιος παίκτης είναι έξω από τα νερά του, είναι αυτός, είναι ο συγκεκριμένος παίκτης. Ναι, ναι. Ή είναι από αυτούς τους παίκτες. Η δικαιολογία που έχει ότι μπορεί να χρειάζεται λίγο μεγαλύτερο χρόνο προσαρμογής. Δεν έχει προσαρμογή. Γιατί, από πού ήρθε, από την Αργεντινή ή από την Ουρουγουάη. Συμβαίνει. Ξέρεις γιατί το λέω αυτό. Γιατί θυμάμαι για τέτοιους παίκτες που έρχονταν ή που αυτοί οι παίκτες που έρχονται λέμε ότι πρέπει να περάσει ένα διάστημα, είναι μια περίοδος προσαρμογής κτλ. Το θυμάμαι από τα παλιά τα χρόνια που τα λέγαμε αυτά. Ότι ένας παίκτης που έρχεται από μακριά πρέπει να προσαρμοστεί. Άμα έχεις την ποιότητα, τι να προσαρμοστείς, ρε Μιχάλη. Έχεις την ποιότητα. Αλήθεια είναι. Αλήθεια είναι. Απλώς έχει να κάνει με την ψυχολογία του καθενός και φαίνεται ότι κάποιοι χρειάζονται μεγαλύτερο διάστημα. Να, ας πούμε, αυτός που επίσης ήταν κακός χθες και δεν έχει σοβαρά άλωθη, γιατί και από αυτόν περιμέναμε να δούμε ορισμένα καλά μάτς στη σειρά από τη στιγμή που βρήκε τα πατήματά του, ενσωματώθηκε στην ομάδα και βρήκε το ρόλο του, είναι ο Μητρίτσα. Που και αυτό του πήρε λίγο παραπάνω χρόνο να προσαρμοστεί, αλλά σε κάποιο σημείο άρχισε να γίνεται σημαντικός. Όταν θες να γίνεις σημαντικός, να παραμείνεις στην ομάδα, να παραμείνεις στην εντεκάδα, πρέπει να κάνεις μια σειρά καλών παιχνιδιών. Και ειδικά τέτοια παιχνίδια κόντρα στον Ιωνικό, όπου η ομάδα περιμένει από σένα πράγματα, πρέπει να τα δείξεις. Δεν έχεις περιθώριο σε έναν ΠΑΟΚ που έχει αρκετές επιλογές να κάνεις κακά μάτς, γιατί ο προπονητής το σημειώνει το κακό μάτς. Να σταθούμε λίγο στον Μητρίτσα. Εγώ αυτόν τον αγαπώ. Δηλαδή, είναι από αυτούς τους παίκτες που θα με κάνουν να κοιτάξω το ρολόι σπίτι μου και να ξεκινήσω 10 λεπτά νωρίτερα να πάω στο γήπεδο να δω και την προθέρμανση του συγκεκριμένου. Είναι από αυτούς δηλαδή που όταν τον βλέπω στον αγωνιστικό χώρο θέλω να σηκωθώ την καρέκλα μου να δω όλη τη φάση, όλη την εξέλιξη. Αλλά κάπου μου το χαλάει, έργα μου. Δεν ξέρω πού μου το χαλάει. Δεν είναι, είναι κακός. Όχι, δεν είναι κακός παίκτης. Του λείπει λίγο η ουσία την οποία έβγαλε σε ορισμένα μάτς. Και ήταν καθοριστικός στην πρόκριση της ΑΕΚ στο ΆΚΑ με τον ΠΑΟΚ στο κύπελο, είναι ένα τέτοιο παράδειγμα. Ναι. Είναι 2-3-4 μάτς εκεί στη σειρά. Το πρώτο με την Midland στη Δανία, το αμέσως επόμενο για το πρωτάθλημα μετά το κύπελο με την ΑΕΚ στο ΆΚΑ που πήρε την πρόκριση ο ΠΑΟΚ, αμέσως μετά παίζει βασικό στο πρωτάθλημα. Τώρα μου διαφέρει, Νικολάη, το μυαλό μου σε ποιο μάτσι είναι. Πάλι είναι πάρα πολύ καλός και πολύ σημαντικός. Ναι. Και ξέρεις τι, είναι από αυτούς τους ποδοσφαιριστές που είναι και συμπαθητικές φυσιογνωμίες, γιατί είναι λίγο καρτούν. Ναι, και αυτό. Είναι λίγο, και αυτό. Πώς να το πω, χαριτωμένη, ρε παιδί μου, ξεχωριστή. Είναι από αυτούς τους φεράτους που γουστάρω να τους βλέπω εγώ στην επίθεση, ρε παιδί μου, που λες, που σηκώνουν όλο το γήπεδο, κάνουν άνω κάτω την αντίπαλη ομάδα. Αλλά μου σωστά, το χαλάει εκεί, στο τέλος. Ναι, θέλει λίγο μεγαλύτερη συνέπεια. Ναι, έτσι είναι. Λοιπόν, έχουμε και Γάνδη, έχουμε και Άρη, οπότε άκου λίγο τι θα κάνουμε. Θα κάνουμε μια μικρή διακοπή τώρα, επίτρεψέ μου να κάνουμε αυτή τη διακοπούλα, να ακούσουμε 4 λεπτά το χορηγό της ώρας και τις διαφημισούλες και να σε ξανακαλέσω για να μιλήσουμε. Έτσι κι αλλιώς ήμασταν σκαστοί σήμερα και οι δύο, οπότε πρέπει να πληρώσουμε τον χρόνο. Να είμαστε στο ΡΑΔΕΣΕΤΡΕ. Λοιπόν, πλάκα κάνω, εννοείται. Απλά επειδή έχουμε να πούμε και για Γάνδη, έχουμε να πούμε και για Άρη και για Γιαννίκη, θέλω να κάνουμε το διαλυματάκι τώρα, μην με πιέζει ο χρόνος και μόλις επιστρέψουμε να συνεχίσουμε στο δεύτερο ημίχρονο. Τέλεια. Είσαι εκεί, Μιχάλη, είσαι έτσι. Κανονικά. Εδώ είμαι. Λοιπόν. Αν ολοκληρώσαμε για το μάτς εχθές του ΠΑΟΚ, πάμε σε αυτό που αφήσαμε στη μέση της Παρασκευής, δηλαδή της Κλήρας, Γάνδη. Εννοώ. Γάνδη. Ναι.
Το μόνο κακό σε σχέση με την περίπτωση του Γιάννη είναι ότι την πετυχαίνει σε καλή φόρμα. Μάλλον στην καλύτερη της φόρμα μέσα στη σεζόν. Και το λέω αυτό με βάση τα αποτελέσματα, που ορισμένα από αυτά είναι πολύ σημαντικά και πολύ εντυπωσιακά για τη Γάνδη, mm-hmm. σε μια απόπειρα που κάνει να μπει στην τετράδα της διεκδίκησης, εκεί είναι τετράδα τα play-off τίτλου, mm-hmm. είναι στην πέμπτη θέση και κάνει μια απόπειρα να μπει στην τετράδα, μια τελευταία προσπάθεια και ενδεχομένως τις έχει τις πιθανότητες, είναι πέμπτη αυτή τη στιγμή. Είναι σε μια καλή κατάσταση, αλλά είναι μια ομάδα που δεν μπορεί να τρομάζει τον ΠΑΟΚ, γιατί δεν είναι η ομάδα του τύπου, η ομάδα από αυτές που δυσκολεύουν φέτος τον ΠΑΟΚ. Δηλαδή είναι μια ομάδα που έχει αντίστοιχα χαρακτηριστικά, θα έλεγα, με τον ΠΑΟΚ. Ναι. Δηλαδή έχει αρκετούς έμπειρους ποδοσφαιριστές, οι περισσότεροι εκ των οποίων είναι προφανέστατα και μεγάλη σε ηλικία, και οι περισσότεροι από αυτούς που είναι σε μεγάλη ηλικία παίζουν και σε καθοριστικές θέσεις. Δηλαδή όλα τα κεντρικά της ΧΑΦ, ένα ζήτημα που έχει ο ΠΑΟΚ όταν έχει απέναντί του κεντρικά χαφ που τρέχουν πάρα πολύ και τον πιέζουν και τον πρεσάρουν στον άξονα και του κάνουν τη ζωή δύσκολη, όπως του την έκανε η Κοπενχάγη στην Τούμπα ή όπως του την έκανε η Μίτλαντ ανεξάρτητα από την πρόκριση. Εδώ με τη Γάντη δεν θα το βρει. Θα βρει απέναντί του τον Κούμς, Σβεν Κούμς λέγεται, ένας πολύ έμπειρος Βέλγος προσφεριστής, mm-hmm. που μάλιστα θα μπορούσε να έχει κάνει και λίγο καλύτερη καριέρα. Είναι από αυτή τη φουρνιά, την πολύ καλή φουρνιά που έφεραν οι Βέλγοι. Αλλά τελικά δεν κατάφερα να την κάνει, ενώ καλύτερη καριέρα να διακριθεί ακόμη και στο εξωτερικό. Είναι ένας πολύ ποιοτικός χαφ, με πολύ καλή τεχνική κατάρτιση, αλλά είναι ένα παιδί που, αν θυμάμαι καλά τώρα, είναι στα 33-34, εκεί. Και το βασικό του χαρακτηριστικό δεν το λες ότι είναι, δεν λες ότι είναι ταχύτητα. Ναι. Ένας δεύτερος κεντρικός χαφ που παίζει βασικός είναι ο Φόε, ο γνωστός μας από το πέρασμά του στον Ολυμπιακό. Και αυτός σε αυτή την ηλικία, 33 στα 34, και γι' αυτόν λες ότι έχει πολύ ποιοτικά χαρακτηριστικά σε σχέση με τα χτυπήματά του και τις επαφές του με την μπάλα. Αλλά σε καμία περίπτωση δεν μιλάς για την ταχύτητά του και τις αντοχές του και τις δυνάμεις του και όλα τα σχετικά. Εγώ λέω ότι πολύ καλοί ποδοσφαιριστές και οι δύο. Ο Κούρτης είναι λίγο καλύτερος. Είναι τέτοιου τύπου ποδοσφαιριστές, για να συνολικευτούμε. Ο Κούρτης είναι λίγο καλύτερος. Αλλά πέρα από αυτό, ακόμα και ο βασικός center for της Γάντης, ο Ντεπουάταλ, που είναι ένα παιδί που έχει παίξει και στο Champions League, έχει κάνει καριέρα σε αρκετές ομάδες στο Βέλγιο. Ένα παιδί κλασικός τύπου for περιοχής, που σκοράρει με συνέπεια όλα αυτά τα χρόνια στο Βέλγιο. Και αυτός είναι ένας αντιμετωπίσιμος ποδοσφαιριστής από μια καλή ομάδα, και αυτός στα 34 του. Κουβαλάει την εμπειρία, αλλά τέλος πάντων είναι μια ομάδα που δεν έχει πλεονεκτήματα σε σχέση με τον ΠΑΟΚ, που κουμπώνουν πάνω στα μειονεκτήματα του ΠΑΟΚ και τη δημιουργούν τεράστια προβλήματα, όπως συνέβη, ξαναλέω, με την Κοπενχάγη. Η Κοπενχάγη ήταν σαν να ήταν μια ομάδα, ανεξάρτητα τι έγινε στο πρώτο μάτς, που δεν ξέρω αν θα είχε συμβεί αν η Κοπενχάγη δεν είχε μείνει τόσο νωρίς με 10 παίχτες. Ανεξάρτητα από το τι έγινε σε εκείνο το πρώτο μάτς ή από την ήττα του ΠΑΟΚ στην Τούμπα, η Κοπενχάγη ήταν μια ομάδα που λες και την είχες παραγγείλει να κουμπώσει τα δικά της πλεονεκτήματα πάνω στα μειονεκτήματα του ΠΑΟΚ. Mm-hmm. Και όπως λένε και οι μπασκετικοί σε αυτές τις περιπτώσεις, υπήρχαν πολλά μισμάτς. Εδώ δεν έχουμε να κάνουμε με τέτοια περίπτωση. Mm-hmm. Έχουμε να κάνουμε μια ομάδα που δεν. Όσο την έχω δει, γιατί δεν μπορώ να είμαι άριστος γνώστης, την έχω δει 2-3 φορές και κάθισα και την είδα και μια φορά τώρα, γιατί πιθανότατα την άλλη Πέμπτη θα είμαι εκεί, οπότε εγώ θα το κάνω το μάτς και θέλω να έχω μια εικόνα. Δεν είναι μια ομάδα. Έχει και ορισμένους ταλαντούχους ποδοσφαιριστές, όπως ο παρτενέρ του Ντεπουάτρ στην επίθεση, γιατί συνήθως παίζει με 3 κεντρικούς αμυντικούς ο προπονητής της, όχι συνήθως, σχεδόν πάντα, και παίζει, ας το πούμε, 3-5-2. Αν θέλεις να είσαι πιο εντελεχής, μπορείς να το πεις άλλες φορές 3-4-1-2, 3-4-2-1, 3-1-4-2, παίζει διάφορους σχηματισμούς, αλλά ας το πούμε 3-5-2 για να συνονοηθούμε. Ο παρτενέρ του Ντεπουάτρ στην επίθεση, ένας πολύ γρήγορος επιθετικός, περιφερειακός, αλλά όχι υψηλότερης ποιότητας από τον Σίστο, ας πούμε, να δώσω ένα παράδειγμα, της Μίτλαντ ή τον Ίσαξεν, που του δημιούργησε αρκετά προβλήματα του ΠΑΟΚ στη ρεβάνς, αλλά αυτού του τύπου ποδοσφαιριστής, όχι υψηλότερου επίπεδου. Συνεπώς λέω ότι είναι μια καλή κλήρωση για τον ΠΑΟΚ. Προφανέστατα πρέπει να επιβεβαιώσει ο ίδιος μέσα στον αγωνιστικό χώρο ότι είναι μια καλή κλήρωση. Αλλά τέλος πάντων, εγώ που είμαι πολύ εγκρατής με τις κληρώσεις και συνήθως λέω ότι
είμαι πολύ επιφυλακτικός και δυσκολεύομαι να πω ότι είναι μια καλή κλήρωση ή μια ελληνική ομάδα, οποιαδήποτε κλήρωση. Λέω ότι αυτή για αυτό το σημείο που βρισκόμαστε, για τον ΠΑΟΚ δηλαδή, να θέλει να κάνει την υπέρβαση και να βρεθεί σε έναν προημιτελικό ευρωπαϊκής διοργάνωσης, είναι μια ομάδα που δεν μπορείς να πεις ότι είναι μια κακή κλήρωση. Δεν είναι μια ομάδα που πρέπει να κάνει μια φοβερή υπέρβαση ο ΠΑΟΚ για να την αποκλείσει. Και δεν το λέω για το όνομά της. Αν ο ΠΑΟΚ, ας πούμε, είχε κληρωθεί, δεν ήταν στις υποψήφιες αντιπάλους, αλλά το λέω γιατί ήταν, συνεχίζει το Europa League. Αν ο ΠΑΟΚ είχε κληρωθεί με την Bodo Glimt, ας πούμε, που είναι λιγότερο εμπορικό όνομα από τη Γάνδη, θα έλεγα ότι είναι μια πάρα πολύ κακή κλήρωση. Διότι αυτή η φουρνιά που έχουν φτιάξει αυτοί εκεί, και δεν είναι τυχαίο και από τα αποτελέσματα που έχουν κάνει, πια αρχίζει και το καταλαβαίνει και όλος ο κόσμος, με τα 6 που έβαλαν στη Ρώμα, με το πόσο εύκολα απέκλεισαν τώρα την Celtic με 2 νίκες δια περιπάτου. Αυτοί εκεί οι Νορβηγοί λοιπόν έχουν φτιάξει μια πάρα πολύ καλή ομάδα που τρέχει σαν το διάολο και είναι πολύ μοντέρνα, πολύ σύγχρονη. Θα έλεγα ότι είναι μια πάρα πολύ κακή κλήρωση. Δεν το λέω λοιπόν ότι η Γάνδη είναι καλή κλήρωση λόγω ονόματος. Λέω και λόγω αγωνιστικών χαρακτηριστικών. Δεν είναι μια ομάδα που πρέπει να κάνει την τρομερή υπέρβαση για να την αποκλείσει. Είναι μια 50-50 μονομαχία που όταν θες να πας στους 8 οφείλεις την 50-50 μονομαχία να την πάρεις. Αν έχεις, δηλαδή λες αυτή τη στιγμή ότι η Γάνδη είναι καλύτερη ομάδα από τη Μίτιλαντ. Που απέκλεισε ο ΠΑΟΚ. Λέω ότι είναι τον ίδιο κυβικών. Τον ίδιο κυβικών. Με άλλα χαρακτηριστικά. Ναι. Άλλα χαρακτηριστικά. Δεν είναι τα ίδια χαρακτηριστικά. Ωραία. Αλλά ναι, αν βλέπαμε ένα ζευγάρι Γάνδη Μίτιλαντ θα σου έλεγα ότι είναι 50-50. Ξεστή, έχει σταθεί αρκετά τυχερή στην κλήρωσή της. Κακά τα ψέματα τώρα. Ο όμιλος που είχε ήταν ο όμιλος με την Ανόρθωση, τη Φλόρα Ταλίν και την Παρτιζάν. Okay. Ένας όμιλος που ο καθένας τον ήθελε. Mm-hmm. Ένας όμιλος τον οποίο και ο ΠΑΟΚ, ο φετινός ΠΑΟΚ θα πέρναγε πρώτος. Ναι. Οπότε δεν είναι ότι έχουμε ένα δείγμα ότι στην Ευρώπη έχει κάνει τίποτα φοβερά πράγματα. Αυτός ο όμιλος ήταν, τον πέρασε. Και πέρασε, πάει και ένα γύρο γιατί πέρασε πρώτη. Και βρίσκεται τώρα εδώ, απέναντι στον δρόμο του ΠΑΟΚ. Σου λέω, αν εξαιρέσεις ότι είναι σε καλή κατάσταση, ότι ζει ένα φορμάρισμα το τελευταίο διάστημα, και ο ΠΑΟΚ μάλλον θα πέσει πάνω σε αυτό το φορμάρισμα της, δεν υπάρχει κάτι άλλο που λες πώς θα τα φέρει βόλτα ο ΠΑΟΚ με αυτό, με εκείνο, με το άλλο. Ναι, κατάλαβα. Λοιπόν. Και εγώ λέω ότι δεν χρειάζεται να πιάσει τον ΠΑΟΚ καμιά πρεμούρα ότι πρέπει να πάρει μεγάλο προβάδισμα πρόκληση από το πρώτο μάτς. Ίσα-ίσα που λέω ότι μία νίκη με ένα γκολ διαφορά μπορεί και να είναι υπεραρκετή. Δεν είναι κάποια ομάδα που ο ΠΑΟΚ έχει να ανησυχήσει στην έδρα της ή να τρομάξει ή να φοβηθεί. Ίσα-ίσα που τα τελευταία χρόνια ο ΠΑΟΚ μας έχει δείξει στις ευρωπαϊκές αναμετρήσεις ότι βολεύεται τα εκτός έδρας παιχνίδια. Οπότε ακόμα και ισόπαλο να τελειώσει το πρώτο μάτι στην Τούμπα, εγώ θα εξακολουθήσω να λέω ότι η πρόκριση είναι 50-50. Κατάλαβα. Εάν καταφέρει να την κερδίσει, γιατί πια δεν υπάρχει το εκτός έδρας γκολ, αν καταφέρει να την κερδίσει εδώ, ακόμα και με ένα γκολ διαφορά, ναι, θα πω τότε ότι ο ΠΑΟΚ έχει σοβαρό προβάδισμα πρόκριση. Πάμε στο μαγικό ραβδάκι του Μπούργος. μέχρι και ο Καμαρά έβαλε γκολ. Λοιπόν, εντάξει μωρέ, η καλή εμφάνιση, η πραγματικά καλή εμφάνιση είναι με τον Ανδρόμητο, το είχαμε ξανασυζητήσει. Η εμφάνιση του Σαββάτου είναι εμφάνιση χαρακτήρα και αυτό είναι ενθαρρυντικό πολύ. Διότι σημαίνει ότι αρχίζει να λειτουργεί, πώς να το πω, η πίστη στην ομάδα ότι μπορούν να τα καταφέρουν. Άρχισε να λειτουργεί το ένστικτο της επιβίωσης. Γιατί κακά τα ψέματα για τον Άρη, το να βρεθεί στα play-off είναι ένα ζήτημα επιβίωσης. Φαντάσου πόσο άχαρο θα είναι έχοντας αποκλειστεί από το κύπελο από την επόμενη Κυριακή, όπου ο Άρης να μην έχει στόχους και να πρέπει να παίξει και πόσα είναι 7 παιχνίδια στα play-out. Ναι. Είναι φιαλτικό φινάλε για τη σεζόν. Απ' την άλλη βέβαια, αν θεωρήσουμε την φετινή σεζόν χαμένη, τα 7 μάτς των play-out, αν τυχόν και ο Άρης βρεθεί εκεί, που σωστά τώρα κανείς δεν θέλει να το σκέφτεται στον Άρη, απλώς το αναφέρω χάρη της κουβέντας που λένε, θα είναι μια καλή ευκαιρία για τον Μπούργος να ζυγίσει τον κάθε παίκτη
και να δει τι θα κάνει την επόμενη σεζόν. Θα λειτουργήσει δηλαδή σαν μια πολύ μεγάλη προετοιμασία μέσα από επίσημα μάτς. Αλλά ξαναλέω, αυτό θα είναι ένα εφιαλτικό φινάλε για τον Άρη για τη φετινή σεζόν και πολύ άχαρο. Αν καταφέρει και βρεθεί στα play-off, τότε η κουβέντα αλλάζει. Πολύ. Είναι σαν να ξαναρχίζει από την αρχή η σεζόν για τον Άρη. Ναι, θα έχει ένα βαθμολογικό ντεζαβαντάζ, προφανέστατα. Όχι όμως ιδιαίτερα μεγάλο, για να πεις ότι δεν γυρίζει αυτό το χαρτί. Ούτε από τον Παναθηναϊκό, κυρίως από αυτόν, αλλά ούτε και από την ΑΕΚ, είναι πολύ μεγάλη απόσταση. Οπότε θα μπει στα play-off και ξαφνικά θα έχει έναν στόχο, όχι μόνο να παίξει αυτά τα ντέρμπι, αλλά να τερματίσει και τρίτος ή τέταρτος. Στην πραγματικότητα θα πρέπει να τερματίσει, για να έχει το κεφάλι του ήσυχο, τρίτος, γιατί, okay, δεν κύπελο είναι, ποτέ δεν ξέρεις, αλλά δεν το βλέπω και ιδιαίτερα πιθανό η Λαμία να αποκλείσει τον Παναθηναϊκό σε διπλά παιχνίδια. Οπότε με τον Παναθηναϊκό στον τελικό, και με τον τελικό να γίνεται το κυπέλλου μετά τη λήξη των play-off, θα υπάρχει πάντα ο φόβος ο τέταρτος, αν δεν είναι μέσα στους τρεις πρώτους ο Παναθηναϊκός, ο τέταρτος του πρωταθλήματος να μην βγει η Ευρώπη, γιατί θα υπάρχει ο κίνδυνος να πάρει ο Παναθηναϊκός το πρωτάθλημα, το κύπελλο, και άρα να πάρει αυτό στο ευρωπαϊκό εισιτήριο. Αλλά τέλος πάντων, ας στάσει και ο Άρης, να δει δηλαδή να αρχίσει να μετράει τα κουκιά παίζοντας τα play-off, και πολύ καλύτερα θα είναι από το να μην φτάσει εκεί. Στην Τρίπολη, τι είδαμε τώρα, δεν είδαμε μια πώς να το πω, εμφάνιση που έθελξε. Είδαμε μια εμφάνιση χαρακτήρα, είδαμε μια εμφάνιση αντοχής, είδαμε μια εμφάνιση πίστης στις δυνατότητες της ομάδας, είδαμε μια καλή ανασταλτική λειτουργία, και παρά το γεγονός ότι ήταν ένα μάτς μετά από μάτς την Τετάρτη, Σάββατο, απόγευμα, άρα χωρίς σοβαρή ξεκούραση, είδαμε καλό pressing, είδαμε καλές αλληλοκαλύψεις. Από τέτοιο pressing, από μια παγίδα τριών, ήρθε τον γκολ του Άρη. Ναι, το καθοριστικό, το 1-0. Ναι, το έβαλε ο Καμαρά, με ένα σούτ έξω από τη μεγάλη περιοχή, που βρίσκει και λίγο η μπάλα και τον ευνοεί αυτό για να πάει στα δίχτυα. Όλους τους βρίσκει για να πει, ναι. Σωστά. Αλλά η φάση ξεκινάει από μια φοβερή παγίδα. Παγίδες που βλέπαμε στην καλή περίοδο του Άρη, του Άκη Μάτζιου. Και εγώ θέλω να το πω αυτό. Ειδικά στην περσινή σεζόν, σε αυτό το κομμάτι, στην πίεση στον άξονα, ο Άρης ήταν από τις καλύτερες ομάδες του ελληνικού πρωταθλήματος. Και φέτος το εμφάνισε σε κάποια μάτς, αλλά σε ένα κομμάτι της περίοδου, αλλά δεν είχε συνέχεια σε αυτό. Και νομίζω ότι αυτός είναι και ένας από τους βασικούς λόγους αποτυχίας φετινής σεζόν για τον Άρη και τον Άκη Μάτζιου. Αλλά τέλος πάντων, αυτή είναι μεγάλη κουβέντα. Με τον ίδιο τρόπο που χθες συμπεριφέρθηκε στην Τρίπολη, είχε συμπεριφερθεί και στο ΆΚΑ ο Άρης, ο παιχνίδι κόντρα στην ΑΕΚ. Όταν η ΑΕΚ δεν μπορούσε να πάρει ανάσα από την πίεση που ασκούσε στα κεντρικά της ΧΑΦ. Και την έκανε να φαίνεται μια πολύ μικρή ομάδα, και με αυτά τα κλεψίματα που έκανε εκεί από την πίεση που ασκούσε, έμπαινε στην περιοχή της και έφτιαχνε φάσεις όποτε ήθελε και όπως ήθελε. Όλα ξεκινούσαν από αυτή την φοβερή πίεση στον άξονα. Χθες λοιπόν αυτήν την είδαμε ανατακτά χρονικά διαστήματα να λειτουργεί πάρα πολύ καλά, όπως την είδαμε και στη φάση του γκολ, όπου τρεις κλέβουν, πέφτουν για να κλέψουν μπάλα, ο ένας από τους τρεις κλέβει, και πάει σε μια γρήγορη μετάβαση ο Άρης και τελειώνει την προσπάθεια μόνος του ο Καμαρά. Αλλά δεν μπορείς να πεις ότι έχουμε δει πράγματα του ποδοσφαίρου του Μπούργου, σε καμία περίπτωση. Αυτό που κάνει ο Μπούργος είναι να προσπαθεί να τους μεταφέρει την πίστη του ότι μπορούν να τα καταφέρουν, να προσπαθεί να τους ανεβάσει την ψυχολογία, να προσπαθεί να τους τονώσει το ηθικό, να τους μιλήσει για το ποιοι ποδοσφαιριστές είναι, και ότι είναι αυτονόητο ότι θα έπρεπε να είναι στα play-off και ότι είναι απολύτως μέσα στις δυνατότητές τους. Πράγματα που και ισχύουν. Δεν νομίζω ότι έχει κανείς αμφιβολία ότι το roster του Άρη ασυζητητή είναι για να είναι στα play-off. Και πράγματα που δεν ξέρω πώς ακριβώς είχαν χαθεί από τη λογική και την νοοτροπία των ποδοσφαιριστών του Άρη, αλλά φαινόταν το τελευταίο διάστημα να έχουν χαθεί. Να υπάρχει αυτό το έλλειμμα αυτοπεποίθησης. Υπήρχαν και τα αγωνιστικά προβλήματα που το έκαναν μεγαλύτερο αυτό το έλλειμμα αυτοπεποίθησης, γιατί μια ομάδα που δεν σκοράρει έχει πολύ δύσκολα τον goal. Αποκτά ψυχολογικά. Οι μπασκετικοί το λένε, βλέπει όταν συμβαίνει το ανάποδο, λένε βλέπει το καλάθι σαν βαρέλι. Όταν συμβαίνει αυτό, βλέπει το καλάθι σαν το
κεφάλι της καρφίτσας. Αυτό συνέβαινε με τον Άρη. Έβλεπε το τέρμα πολύ μικρότερο από ότι ήταν. Και είχε αποκτήσει ψυχολογικό πρόβλημα. Ειδικά μετά από εκείνα τα δύο μάτς με τη Λαμία για το κύπελο, που σου έδινε την εντύπωση ότι 5 μάτς να παίξει, 55 μάτς να παίξει, δεν θα βάλει γκολ, με την πίεση και την ψυχολογία στο Ναδίρ. Το πράγμα έχασε κάπου το δρόμο του. Ναι. Θέλω, επειδή θα πάμε σε λίγο και στον κύριο Τσελεπίδη, μαζί ήσαν στο Αγρίνιο το Σάββατο. Μαζί ήσαν στο Αγρίνιο το Σάββατο και θέλω να σου πω ότι εγώ δεν ξεχνάω ότι είχε βγει την προηγούμενη φορά που ήμουν εκεί στο στούντιο και είχε προτείνει ένα match basket, το οποίο μην νομίζεις ότι εγώ δεν τσέκαρα και πέρασε. Και δώσει κάτι ότι η Ζαλγκύρης, καλά θυμάμαι, θα χάσει πάνω από 9,5 νομίζω. Τα έχει αυτά, ναι. Λοιπόν, θέλω να, πριν κλείσουμε, θέλω για δύο λεπτά, επειδή διαβάζω το ρεπορτάζ του Γιώργου του Τσακίρη στον Καζέτα και λέει ότι κανονικά με Γιαννίκη στα Σπάτα ξεκίνησε, δηλαδή και αυτή η εβδομάδα έχει πάει κανονικά ο Γιαννίκης. Εκεί θα μείνει, λες, δηλαδή το βράδυ, χθες το βράδυ όταν τελείωσε το μάτς του Παναθηναϊκού, είπαμε όλοι μετά το 3-0 και όλος, είπαμε με την ΑΕΚ, είπαμε ότι δεν θα έχει Γιαννίκη η ΑΕΚ στον πάγκο την Τετάρτη κόντρα στον ΠΑΟΚ. Δεν φαίνεται να γίνεται κάτι τέτοιο. Και δεν ξέρω τι θα αποφασίσει στο τέλος ο κύριος Μελισσανίδης. Το πρόβλημα στην ΑΕΚ είναι μεγάλο. Πολύ μεγαλύτερο και από το πρόβλημα του Γιαννίκη. Αλλά τέλος πάντων, για να το κωδικοποιήσω. Ένα πρόβλημα είναι ποιος αποφασίζει στην ΑΕΚ. Αυτό είναι το μεγαλύτερο. Ένα δεύτερο πρόβλημα είναι ποια είναι τα στελέχη που έχουν γνώσεις για να καταλήξουν στο αν πρέπει να απομακρυνθεί ο Γιαννίκης ή όχι, ή στο να καταλήξουν αν έπρεπε να προσληφθεί ο Γιαννίκης ή όχι, ή στο να καταλήξουν ποιος πρέπει να είναι ο διάδοχος του Γιαννίκη, αν σταματήσουμε τη συνεργασία με τον Γιαννίκη. Ο Γιαννίκης είναι το πρόβλημα στην ΑΕΚ φέτος. Όχι, προφανώς δεν είναι ο Γιαννίκης λοιπόν. Άρα εδώ δεν έχουμε, όταν στη δομή της λειτουργίας αυτής λείπουν πολύ βασικά γρανάζια, φτάνουμε στο τι να κάνει με τον προπονητή η ΑΕΚ. Η ΑΕΚ δεν ξέρει τι να κάνει με τον προπονητή. Και δεν ξέρει και ποιον να βρει για να διαδεχτεί τον προπονητή ακόμα και αν αποφασίζει να σταματήσει την εργασία της με τον Γιαννίκη. Νομίζω ότι δεν θα μακροημερεύσει ο Γιαννίκης στην ΑΕΚ. Εγώ πιστεύω ότι δεν μπόρεσε να ανταποκριθεί ο ίδιος στο μεγαλύτερο επίπεδο για δύο λόγους. Ο ένας είναι ότι έχει ένα φανερό πρόβλημα επικοινωνίας. Αυτό νομίζω το καταλαβαίνει και ο κόσμος κάθε φορά που τον βλέπει. Αλλά αυτό το πρόβλημα επικοινωνίας υπήρξε και με τους ποδοσφαιριστές. Δεν μπόρεσε να τους πάρει ποτέ μαζί του, ενώ υπήρχε, δεν νομίζω ότι δεν υπήρχε καλή διάθεση ή τον υποτίμησαν οι ποδοσφαιριστές επειδή ήταν Έλληνας προπονητής. Αλλά στην πορεία δεν μπόρεσε να τους πάρει μαζί του. Δεν μπόρεσε να τους πείσει ποτέ για το σχέδιό του, δεν μπόρεσε να τους εμπνεύσει. Και όσο περνούσαν τα παιχνίδια, δεν μπόρεσε να τους πείσει ότι έχει και ένα ξεκάθαρο σχέδιο και είναι και δίκαιος σε σχέση με τους ποδοσφαιριστές. Οπότε για αυτούς τους λόγους πιστεύω ότι δεν θα μακροημερεύσει. Δεν ξέρω αν θα είναι την Τετάρτη ή αν θα μείνει άλλη μια εβδομάδα ή αν θα μείνει άλλες δύο εβδομάδες ή αν πολύ πολύ να μείνει μέχρι το τέλος του σεζόν. Αλλά δεν νομίζω ότι θα μακροημερεύσει ο Γιάννης στην ΑΕΚ. Η αντιστροφή μέτρηση έχει ξεκινήσει. Το πρόβλημα στην ΑΕΚ είναι ότι ακόμα και αν το έχουν αποφασίσει ότι δεν θα μακροημερεύσει, πρέπει να δώσουν ένα όραμα στον κόσμο. Δηλαδή, να σταματήσει ο Γιαννίκης τώρα. Και ποιος να έρθει? Πάλι ο Μανώλο Χιμένεθ? Δεν γίνεται. Ποιος? Ο Νίκος Κωνσταντινόγλου? Να πει η ΑΕΚ ότι θα πάει σε μια προσωρινή λύση? Είναι εγκλωβισμένη στα διέξοδα τα οποία έχει δημιουργήσει η ίδια η διοίκηση της ΑΕΚ, ο Δημήτρης Μελισσανίδης, εδώ και καιρό. Με αυτό το τεράστιο έλλειμμα στελεχών, οργανογράμματος στην ΠΑΕ. Μην πας μακριά. Για κάθε φορά που θέλει σεντερφόρ, λέει να πάρει τον Αραούχο. Κάθε φορά που θέλει στόπερ, λέει να πάρει το Βράνιες. Κάθε φορά που θέλει προπονητή, λέει να πάρει το Μανώλο Χιμένεθ. Εκεί καταλήγουμε. Ναι, συμβαίνει 4-5 χρόνια αυτό. Ναι. Δεν είναι, πώς να το πω, τωρινό φαινόμενο. Τώρα θέλει να πάρει το Σάντος. Κάποια στιγμή όλο αυτό
όταν δεν υπάρχουν στελέχη σε όλο το οργανόγραμμα του κλαμπ, με λίγο μυρωδιά από ποδόσφαιρο και λίγο ματιά προς τα έξω, τελειώνουν οι λύσεις, τελειώνουν τα οράματα, τελειώνουν τα πάντα. Έτσι. Έτσι είναι. Να μπούμε στην Αγία Σοφιά με Σάντος είναι το καινούριο. Ξέρεις, όλο αυτό είναι λίγο αστείο. Να μπούμε στην Αγία Σοφιά με Σάντος. Και... ας πούμε ότι τα διέθετε τα χρήματα και να πάρει το Σάντος. Και πρώτο μάτς θέλω... Ας πούμε ότι ο Σάντος είχε την καλή διάθεση, λέω τώρα, για χάρη της κουβέντας, να γυρίσει στην Ελλάδα. Τώρα τι θα πούμε κιόλας, ότι η Πορτογαλία θα αποκλειστεί. Γιατί ακόμα και αν την έχει την καλή διάθεση ο Σάντος να έρθει στην Ελλάδα, την καλή διάθεση αυτή την έχει, που αμφιβάλλω ζωηρά, αλλά τέλος πάντων, την έχει αν και εφόσον αποκλειστεί η Πορτογαλία από το Μουντιάλ και συνεπώς παραιτηθεί, όπως έχει πει ότι θα παραιτηθεί την επόμενη μέρα, αν δεν μπορέσει να οδηγήσει την ομάδα του στο Μουντιάλ. Είναι λοιπόν δυνατόν να έχει δεσμευτεί τώρα ο Σάντος ότι θα έρθει στην ΑΕΚ? Όχι. Εκ των πραγμάτων δεν γίνεται. Δεν μπορεί να παίξει μπάλα και στα δύο. Όχι, δεν θα παίξει μπάλα και στα δύο. Θέλω πρώτο μάτς στην Αγία Σοφιά, πρώτη έναρξη περίοδου με Σάντος ή ΑΕΚ, ΑΕΚ ΠΑΟΚ 0-4. Ναι. Για να απομυθοποιηθεί και εδώ. Λοιπόν, σε ευχαριστώ πολύ Μιχάλη για το σχόλιο σου. Να είσαι καλά, φίλε. Τα λέμε του μωρού. Γεια, να είσαι καλά. Λοιπόν, αυτά από τον Μιχάλη Τσόχο σήμερα.